πάγκο. Κάτω λοιπόν το αλυσοπρίωνο. Λισοπρίωνος το λέει. Όπως το λέει εδώ και ο Γιώργος και ο Σαράφης, κοντά στο drift zone. Ήπια μεταφορά βάρους, κοντά στο clipping. Πάμε στην αγωνιστική γραμμή. Για να δούμε τις μεταφορές. Σκαρέ ψάλτης, σε καψουρεύτηκα ρε! Για να δούμε εδώ πέρα καθυστερεί. Όχι, είναι ωραίος. Έχει ωραία ροή. Σημαντικό ότι πρέπει να βάλει και μία ταχύτητα πάνω. Παίρνετε τα μάξι που μπορεί. Για να δούμε οι κριτές αν θα το ζητήσουν. Έλα! Μην το χάσει πάλι. Καλά το πάει. Μην το ματιάσουμε. Όταν λέμε καλά το πάει, κάπου βρίσκει μετά και το καλά. Μην το ματιάσουμε. Ενώ ο Καραμούζας μόλις με ενημερώσαν από την ομάδα του ότι μας ζητήσανε 200 μέτρα Ισιάδη ακόμα για να παίρνει φόρα. Δεν είναι καλά ο άνθρωπος. Θέλει κι άλλο. Δώστε του το πιο θερμό σας χειροκρότημα. Άρε Στάρλετ. Τρελός, Street League. Street League λέει. Στα χαρτιά. Ο Σίλβια. Δεν βαριέσαι τώρα. Αλυσοπρίωνο. Καλά το πάει. Πάει λίγο χαλαρότερα τώρα. Μας κάνει την τιμή. Πάρα πολύ ωραίο πέρασμα. Το Σούπρα δεν βάλει. Ετοιμάζομαι. Έτοιμος είμαι βασικά. Κρίμα. Το ίδιο κουράζεται. Όσο και το πει. Δεν πειράζει. Έχει ακόμα 700 κάτι. Δεν τα χαλάσω όλα όμως. Όχι, αυτό σου λέω. Μέχρι το 500 κάπου. Και το Σούπρα. Το κορώνα. Παρακαλώ, όσοι από το κοινό είστε στις κορδέλες, δηλαδή από τα σίδερα και εδώ, σας παρακαλώ πάρα πολύ να πάτε 2 μέτρα πίσω από τις κορδέλες. Πέντε ο νου σας στα αυτοκίνητα που έρχονται, μην πέσει κάποιο πάνω σας. Έλα. Μην πέσει κάποιο πάνω σας και το Ακόμη και ένα τραυματίσετε. πασαλάκι άμα χτυπήσει και πέσει πάνω σας, μπορεί να πάθετε ζημιά. Θα σας παρακαλέσω πάρα Έρχεται πολύ. το Σούπρα. Διευκολύντε μας.
φίλε. Δύο μέτρα πίσω αυτοί που είναι στις κορδέλες. Ποιος πες ότι έγινε το σώμα. Σούπρα ετοιμάζεται μαζί με το Κορόλα. Ευτυχώς που δεν σταμάτησε. Κράτα. Κρατάω. Μαζί με Κορόλα. Ναι. Δεν θέλω ο Αλιτάρης να σταματήσει τον αγώνα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Εσύ εκεί πέρα που κάθεσαι στο κάγκελο. Πιτσιρίκο, εσύ με το κρύ, με την κουκούλα. Στο σίδερο που κάθεσαι, εσύ εκεί. Δώσε. Τάτσις Κατερίς, τα φίλε! Σπάρνα ο Τάτσις. Είναι αρκετά κοντά, έχουν πολύ καλή γραμμή, πάρα πολύ ωραίο πέρασμα. Υποδηματικός ο Κατερίς. Ανοίγει την απόσταση ο Κατερίς. Πάρα πολύ ωραίο σύνολο και τα δύο αυτοκίνητα. Ο Τάτσις πλησιάζει, ο Καρτερής εκεί ισιώνει. Πιθανά να ήταν ένα ισόπαλο πέρασμα από ό,τι λέω εγώ. Ωραίο. Τι άλλα έρχονται τώρα. Δεν κρατήσω και πάρα πολύ, κάπου στα σχεδόν 8 λεπτά. Θα το κρατήσω. Εντάξει. Έχω κρατήσει νομίζω 2 πεντάλεπτα καλά και ένα Εσείς σχεδόν κύριε 10 εκεί πέρα που λεπτά. κάθεστε στην καρέκλα. Ο κύριος εκεί πέρα στις κορδέλες που κάθεται στην καρέκλα. Κύριε, εσείς εκεί πέρα. Εσείς εκεί. Άμα έρθει ένα μάξι τώρα και πέσει πάνω σας και δεν προλάβετε να σηκωθείτε, θα βάζαμε σε όλους καρέκλες. Δυστυχώς, σηκωθείτε και πηγαίνετε κάπου πιο πίσω. Ελάτε καλύτερα από εδώ. Άμα πέσει ένα μάξι πάνω σας, τι θα κάνουμε. Άντε ένα τελευταίο, γιατί πάει 8 λεπτά. Άμα σκοπεύετε να είστε εκεί, σηκωθείτε. Αλλιώς πηγαίνετε κάπου αλλού. Θα μας διακόψει τον αγώνα ο Αλιτάρχης. Είναι κρίμα τώρα με 800 άτομα που κάνουν εδώ πέρα στον αγώνα να μην το εξεντιάσει. Κράτα. Τι έρχεται. Την ε30 που προλίγο πιτσιρικάς που λες. Ο δικός μου. Ναι. Δεν. Κάτσε να περάσουμε. Καλά πήγανε αυτοί. Πριν δεν πήγαιναν τόσο καλά πήγανε. Έρχεται. Άντε για να κλείσω με αυτό. Βγάλει μάλλον το κάνει πάρα πολύ βασικά. Πολύ ωραία γραμμή. Ωραίος φίλε και αυτός. Αυτό το ε30 ένας οδηγός από τα Κρεβενά. Δούλεψε τροχάκι μάλλον. Πάρα πολύ ωραίο πέρασμα ο Γιάννης. Έλα η Πέτσα. Σοβαρός ήρεμος με κοιτάει και κουνάει απλά το κεφάλι. Πώς έχει ακόμα? Εντάξει. Ασλάνη βλέπω εκεί. Τώρα μπορώ να το κόψω. Για να δούμε ένα δύο τώρα. Σου πάει τέρμα λοιπόν το κράζει. Κάνει ρε. Τώρα είναι να σας προσωπεύει την καλά δεν μπορώ να βγάζει. Πρέπει να συνεχίσει να έχει πίεση έτσι ώστε να μην περιμένουμε να αναγκάρει. Ωραίο πέρασμα. Το βάζω ρε ηλίθιε. Πώς σε πυροβολάει. Μας ατέμισε.
Μας γράψει, Ένα γύρο έκανε μόνος του σωστά και τα 10 τέλεια. Πολυκόλωμα. Όντως έγινε και αυτό. Πολύ δυνατό.